Γεια σας παιδιά, Θρύλος εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο σχολιασμό που δεν έχω κάνει ποτέ βίντεο σχολιασμό στο κανάλι μου. Και μαντέψτε τι θα σχολιάσουμε. Θα σχολιάσουμε το KitKat. Αυτό το ζήτω το διάλειμμα με χορό, πως έτσι. Επίσης θα κάνω special βίντεο για τους 50 συνδρομητές. Ωραία, ας ξεκινήσουμε. Ξεβιδώθηκα στον χορό. Γράψτε. Τι ήταν αυτό που έκανες? Έτσι δεν χορεύει ούτε. Θυμάστε εκείνο που είχε σχολιάσει ο Τούτζι, αυτός που χόρευε συνέχεια σε γάμους. Αυτός χορεύει καλύτερα από σένα, ρε. Και λέει μετά να σχολιάσουμε το χορό. Θα σχολιάσω τον έκτο χορό, την τελευταία προσπάθεια. Ας δούμε τώρα τη δεύτερη. Sorry, συνεχίζουμε. Εμένα με λένε Γιάννη. Το χορό που έκανα, πώς μπορώ να το λέω? Αυτό το χορό μπορώ ίσως να το πω ένας μαλάκας που χορεύει σαν ηλίθιος. Πάμε να δούμε την τρίτη προσπάθεια και ας προσπαθήσουμε να μην αυτοκτονήσουμε. Κάντε τώρα ένα διάλειμμα και κάντε σχόλιο. Ναι. Δώσ' το όνομα. Αυτό που είδα, τι είδατε? Τι ήταν αυτό που έκανες? Φιλάρα, εσένα θα πρέπει να σε πάνε στη λίμνη των Κύκνων ή στη λίμνη των Ηλιθίων. Ωραία, πάμε στην τέταρτη. Εγώ ένα σχολιάκι. Ένα σχόλιο. Γράψτε. Εδώ κάτω. Εδώ. Φίλε, γιατί το βλέπω αυτό? Πόρε. Λοιπόν, αυτό ήταν ή θέλεις να δείξεις κάτι τεράστιο που υπάρχει, ας μην το σχολιάσω πάνω, ή βγάζεις το κράνος σου γρήγορα. Δεν ξέρω, τέλος πάντων, πάμε στην άλλη. Γράφουμε τώρα. Έλα. Τι Φίλε μου, η γιαγιά μου κάνει καλύτερα το moonwalk. Πάμε και στην τελευταία και μετά θα τη σχολιάσουμε την τελευταία. Εγώ έκανα αυτό που έκανα, αλλά πώς λέγεται αυτό που έκανα? Εσύ θα μου πεις. Γράψε. Γράψε και δώσε όνομα. Τώρα. Οκ, φίλε, θα σχολιάσουμε. Αυτό ήταν Led Zeppelin. Τι είσαι ρε φίλε, Led Zeppelin ή είσαι και AC/DC ρε φίλε? Ροκά, ροκά. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε subscribe. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου, κάντε like. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye.